Εμείς να αλλάξουμε θέμα, να βγούμε εκτός συνόρων, να πάμε στο Μόναχο, που βρίσκεται ο κύριος Γιώργος Βλαχόπουλος, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, ο πληρεξούσιος δικηγόρος του Ελληνικού Δημοσίου για το σχολείο του Μονάχου, ένα ελληνικό σχολείο βεβαίως που έχει περάσει από χέρια μεριά κύματα και από ό,τι φαίνεται δεν ξέρουμε αν θα ολοκληρωθεί ως προς την κατασκευή του. Κύριε Βλαχόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα, Χριστός Ανέστη. Εχθές το θέμα αυτό απασχόλησε και την μόνιμη Επιτροπή Διασποράς εδώ στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Βεβαίως η συγκεκριμένη Επιτροπή μόνο συζήτηση μπορεί να κάνει, δεν μπορεί να υλοποιήσει, δεν μπορεί να βγάλει αποφάσεις ούτως ή άλλως. Αυτά είναι δουλειές της εκτελεστικής κυβέρνησης. Και νομίζουμε ότι σε σημαντικό βαθμό η τύχη του συγκεκριμένου σχολείου βρίσκεται πλέον στα χέρια των Γερμανών, δυστυχώς, και όχι στα δικά μας. Όχι ακριβώς. Όπως έκανε την ενημέρωση ο κ. Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας, υπήρξε ένα πραγματικό γεγονός καθυστέρησης, το οποίο οφείλεται στο γεγονός ότι είχαμε capital controls και, εν πάση περιπτώσει, έχουμε φτάσει στην κατασκευή μέχρι και το 70% σύμφωνα με τις προθεσμίες υποχρεώσεων μας. Ουσιαστικά υπήρξε μια διάθεση των Γερμανών, όχι τόσο πολύ να πάρουν το ακίνητο για να κάνουν σχολείο, όπως διαφαίνεται, και αυτό είναι μια κατάχρηση εκ μέρους τους, όσο το γεγονός ότι θέλουν να πάρουν αυτό το κομμάτι γης, το οποίο είναι πάρα πολύ πλέον ακριβό. Από τη δική μας πλευρά γίνονται οι προσπάθειες και το έχουμε εξηγήσει στη γερμανική πλευρά, ότι δεν υπάρχει καμία νομική δυνατότητα να μας αφαιρέσουν το ακίνητο αυτό, ιδιαίτερα εκεί που έχουμε φτάσει, διότι η Ελλάδα δεν το αγόρασε για εμπορικούς σκοπούς, αλλά για εκπαιδευτικούς και πολιτιστικούς σκοπούς, που είναι σύμφωνα με το Σύνταγμά της ουσιαστικά μια άσκηση δικαιώματος του κράτους μας, και ως εκ τούτου σωστά είπε η κ. Βογγελίου ότι πρόκειται για ένα κομμάτι Ελλάδας, το οποίο δεν επιδέχεται κατάσχεση. Υπενθυμίζω ότι η σχετική απόφαση την οποία είχαμε στην Ελλάδα για τις αποζημιώσεις για το δίστομο σε βάρος του Goethe Institut απορρίφθηκαν στο πλαίσιο της εκτέλεσης, διότι η Ελλάδα σεβάστηκε το γεγονός ότι το Ινστιτούτο Goethe είναι πολιτιστικό αγαθό της Γερμανίας. Είναι λοιπόν οξύμορο το ότι οι Γερμανοί σήμερα δεν δέχονται το ίδιο ακριβώς επιχείρημα για μας, και πιστεύω ότι η γραμμή της πολιτείας μας αυτή τη στιγμή, παρά τις δυσκολίες που υπήρξαν και την οκταετή καθυστέρηση από πλευράς των Γερμανών, οι οποίοι μας είχαν δημιουργήσει πολλά διοικητικά προβλήματα, θα προχωρήσει σε συζητήσεις και διευκρινήσεις και, εν πάση περιπτώσει, αν το θέμα δεν λυθεί εξώδικα όπως πιστεύουμε και ευελπιστούμε, σίγουρα θα παραμείνει το θέμα ανοιχτό για να πάμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο ή στη Χάγη, διότι είναι ένα θέμα πλέον διεθνούς δικαίου. Αυτή τη στιγμή δηλαδή βρίσκεστε στο πεδίο του εξοδικαστικού συμβαίνου. Είστε αισιόδοξος ως προς την κατάληξη του, κ. Βλαχόπουλε? Κοιτάξτε, αισιόδοξος μπορεί να είναι κανείς όταν χειρίζεται μόνος του το θέμα και παίρνει μόνος του τις αποφάσεις. Στο συγκεκριμένο θέμα, δυστυχώς, οι αποφάσεις παίρνονται από την πολιτεία μας, οι οποίες είχε πάρα πολλές δυσκολίες για να προσαρμοστεί στο θέμα ή, εν πάση περιπτώσει, να υπάρξει σχετική τεχνογνωσία που να το καλύψει απόλυτα. Πιστεύω ότι η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας αυτή τη στιγμή έχει την τεχνογνωσία, ο κ. Βογγελίου είναι και νομικός, γνωρίζει τη γερμανική νομοθεσία εξίσου καλά. Οι πιέσεις που έχουν γίνει από την ελληνική πολιτεία, με παρέμβαση μάλιστα του Υπουργού Εξωτερικών, ήταν πολύ θετικές. Πιστεύω ότι θα υπάρξει σύντομα μια θετική εξέλιξη. Σε διαφορετική περίπτωση, για να πάμε στο κακό σενάριο, κ. Βλαχόπουλε, έχουμε εμείς άλλα ένδικα μέσα στη διάθεσή μας. Μπορούμε να προσφύγουμε είτε στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, είτε ακόμα και σε διεθνή δικαστήρια. Ναι, βεβαίως έχουμε ένδικα μέσα, και ένα από τα βασικότερα μέσα μας είναι να πάμε ακόμα και στο δικαστήριο της Χάγης για να ξεκαθαρίσουμε το θέμα ότι εδώ πρόκειται για ελληνικό δημόσιο, η ιδιοκτησία του ελληνικού δημοσίου με σκοπό εκπαιδευτικό και πολιτιστικό, ο οποίος δεν επιδέχεται εκτέλεση, και επομένως θα αναγκαστεί η γερμανική πλευρά να επιστρέψει στο ακίνητο ελεύθερο στα χέρια της ελληνικής πολιτείας. Βάζετε μια διάσταση πολύ ενδιαφέρουσα και νομίζω καινούργια από όσο μπορώ να θυμηθώ τις τελευταίες συζητήσεις δηλαδή για αυτό το θέμα. Έχετε δίκιο, υπήρξαν πολλές συζητήσεις και μάλιστα η προσπάθεια του προηγουμένου Υπουργού Παιδείας κ. Πελεγρίνη ήταν πάρα πολύ θετική. Προσέκρουσε όμως τη σκληρότητα της γερμανικής πλευράς, η οποία, όπως αποδείχθηκε, δεν ενδιαφερόταν τόσο ώστε να χτίσει ένα σχολείο που είχε ανάγκη, όπως έλεγε,
όσο πολύ περισσότερο να πάρει με αυτόν τον τεχνικό τρόπο το ακίνητο αυτό πίσω, το οποίο δόθηκε στους Έλληνες το 1991 με παρέμβαση του τότε Υπουργού κ. Πετσάλικου, αλλά ουσιαστικά για 8 χρόνια δεν είχαμε τη δυνατότητα να αρχίσουμε την κατασκευή, επειδή υπήρχαν διοικητικές δίκες των γειτόνων σε βάρος μας. Όταν τελείωσαν οι δίκες αυτές και μπήκαμε στη διαδικασία να το κλείνουμε, υπήρξε μια καθυστέρηση, την οποία πάλι πρόλαβε η προηγούμενη κυβέρνηση της υπάρχουσας, η οποία όμως καθυστέρηση συνεχίστηκε, διότι δεν μας ήταν εύκολο λόγω της δομής των Υπουργείων μας να περάσουμε το σχετικό κονδύλιο από τον λογαριασμό του Υπουργείου Χωροταξίας στο Περιβάλλοντος, του Υπουργείου Ανάπτυξης, στο Υπουργείο Παιδείας και αντιστρόφως. Υπάρχει μια σωρία από διοικητικές, ας πούμε, αν θέλετε, ακόμα και ολιγορίες, αλλά και πολλές προσπάθειες. Γεγονός πάντως είναι ότι όταν φτάσαμε με τους Γερμανούς να συμφωνήσουμε και να συνεχίσουμε την κατασκευή, μας δόθηκαν τόσο σκληρές προθεσμίες, οι οποίες με την είσοδο στη χώρα μας του capital controls ήταν πλέον δύσκολο να τηρηθούν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η ελληνική πλευρά δεν έκανε κάθε προσπάθεια να φτάσει σε αίσιο τέλος το θέμα αυτό, και ιδιαίτερα σήμερα η πίεση είναι μεγαλύτερη, διότι έχουμε ανάγκη τα παιδιά μας κρέας του σχολεία. Μοναχό είναι και μεγάλη πόλη, με μεγάλη παρουσία. Έχουμε παραπάνω από 2.500 μαθητές, έρχονται συχνώς πολλά παιδιά εντωμεταξύ, γιατί πολλοί πατριώτες μας για λόγους οικονομικούς έρχονται στην Γερμανία και εγκαθίστανται στο Μόναχο γιατί υπάρχει σχολείο. Υπάρχει ένα μεγάλο κτηριακό πρόβλημα και θα ήταν ένα απαράδεκτο μια περιουσία του ελληνικού δημοσίου να πάει χαμένη μόνο και μόνο διότι κάποτε υπήρξαν ολιγορίες, αλλά και η σκληρότητα της γερμανικής πλευράς, την οποία εγώ προσωπικά θεωρώ από ένα σημείο και μετά ότι είναι απαράδεκτη. Μάλιστα, κύριε Βλαχόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Ελπίζουμε να τελειώσουν όλα εξωδικαστικά, υπέρ μας βεβαίως, δεν το συζητάω. Και να ελπίζω και η Βουλή και η Επιτροπή, η οποία θα συζητήσει το θέμα, νομίζω ότι μπορεί με τον δικό της τρόπο να παρέμβει στην πολιτική ηγεσία, ούτως ώστε να επισπευστεί μια καλή και αίσια λύση. Νομίζω ότι η πολιτική ηγεσία δεν χρειάζεται παρέμβαση από τη Βουλή, ούτως ή άλλως πιστεύω ότι και πέρσι πρέπει να είναι στις προτεραιότητές της, να τα κάνει από μόνη της αυτά. Είναι κάτι που το ερχόμαστε να γίνει στην πραγματικότητα. Είναι τόσο πολλά ίσως τα προβλήματα στην Ελλάδα, που μερικά πράγματα δεν ξεχνιόνται, αλλά το θέμα του πολιτισμού και της παιδείας των Ελληνοπαίδων στο εξωτερικό, που αύριο θα είναι οι καλύτεροι μας, ας πούμε, πρεσβευτές της Ελλάδας στο εξωτερικό, δεν θα πρέπει να ξεχαστεί. Έτσι ακριβώς, δεν είναι μόνο η οικονομία η χώρα, υπάρχουν και άλλοι τομείς που έχουν μείνει λίγο πίσω, αλλά πρέπει και αυτούς να τους έχουμε υπόψη μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Εγώ σας ευχαριστώ και καλή σας δύναμη.